Lady και σήμερα κάνουμε ένα βίντεο αντίδρασης. Όπως βλέπετε, ο τίτλος είναι πώς να πίνετε πορτοκαλάδα. Και δεν τα πάει και τόσο καλά αυτό το βίντεο. Με views πάρα πολλά, αλλά όχι likes. Γι' αυτό πάμε να το δούμε. Wow! Εσείς! Ναι, εγώ! Γεια! Γεια! Είμαι ο Αλέξανδρος. Και εγώ είμαι ο Σήμερα θα Κλέιδης. φτιάξω ένα ποτήρι με πορτοκαλάδα. Ένα ποτήρι πορτοκαλάδα! Άντε προχώρα. Κάτι που σίγουρα δεν θα πιστέψετε ποτέ στη ζωή σας. Ναι, δεν το πιστέψαμε. Ότι χρειαζόμαστε ένα ποτήρι. Ναι, ποτήρι. Να πάρω εγώ μια κατσαρόλα. Πορτοκαλάδα. Πρώτα το νερό. Επίσης χρειαζόμαστε και ένα καπέλο. Πειράζει να πάρω τηγάνι, δεν έχω καπέλο. Και κάθεσαι. Ναι, Τώρα προσεκτικά προσπαθείς να ανοίξεις την πορτοκαλάδα. ήρεμα μη σφιχτείς πάρα πολύ. Ήρεμα. Έλα. Μανούλα μου. Και τώρα βάζουμε πολύ προσεκτικά σε αυτό το ποτήρι πορτοκαλάδα. Είμαστε πολύ... Θα βάλω νερό πρώτα. Αφού δεν έχω νερό, θα πάω στο τουαλέτα να γεμίσω ένα ποτηράκι με κατούριμα και τότε θα το ρίξω. προσεκτικοί τώρα. Έπεσε. Είπα, έπεσε. Και τώρα πρέπει να κλείσουμε την πορτοκαλάδα. Έλα, επιτέλους. Έλα, παιδάκι μου, έλα. Έλα. Λάκα. Επιτέλους. Μπράβο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, Όχι, εγώ δεν θα κάνω like. και στείλτε το στους φίλους σας για να μάθουν και εκείνοι πώς να πίνουν πορτοκαλάδα. Οι φίλοι μου δεν ξέρουν να πίνουν πορτοκαλάδα. Αλήθεια τώρα. Τέλειο. Τέλειο. Bye. Θα κάνω μια φωτογραφία από τη στιγμή που άνοιξε. Να. Screenshot. Λάθος. Να. Ένα screenshot να το στείλω στους φίλους μου. Λοιπόν, βάλα και ένα dislike, μαλάκα. Αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας. Θα σας δω και την άλλη φορά που ίσως κάνω και άλλο βίντεο αντίδρασης. Ίσως trying to land challenge. Ποιος ξέρει. Bye.